Ρεαλισμός. Υπερρεαλισμός ή σουρεαλισμός από τις γαλλικές λέξεις «σαου» επάνω και «ρεαλίσμ». Ρεαλισμός πραγματικότητα. Μπορεί να μεταφραστεί στα ελληνικά ως πάνω ή πέρα από την πραγματικότητα. Ο όρος σουρεαλισμός ή υπερρεαλισμός επινοήθηκε το 1917 από τον Γάλλο ποιητή Γκυγιόμ Απολινέρ. Υπερρεαλισμός ήταν ένα κίνημα που αναπτύχθηκε κυρίως στο Παρίσι, στη ζωγραφική και τη λογοτεχνία. Εξελίχθηκε όμως γρήγορα σε ένα ευρύτερο καλλιτεχνικό και πολιτικό ρεύμα. Θεμελιωτής της θεωρίας του υπερρεαλισμού θεωρείται ο Αντρέ Μπερτόν. Σκοπός του ήταν να απελευθερώσει τη φαντασία μέσα από την απουσία κάθε ελέγχου από τη λογική, μέσα από τον αυτοματισμό και την ενσωμάτωση των θεωριών του Φρόουντ για τα όνειρα και το ασυνείδητο. Αυτοματισμός είναι ο τρόπος γραφής κατά την οποία ο συγγραφέας λειτουργεί αυθόρμητα χωρίς κανένα περιορισμό.